Εδώ πέρα βλέπετε τον Τσιριμόκο που είναι έτοιμος να πέσει με το ποδήλατο. Εδώ πέρα. Άμα είναι να το ρίξω και να πέσω μετά. Βλέπετε εδώ τα προκατακτικά πριν πέσει. Βλέπετε εδώ και άλλοι που τραβάνε βίντεο. Εδώ πέρα βλέπετε την Grace να παρακαλάει να μην πέσει. Λέει και ο Σπύρος. Πάμε βρε παπάρα. Βλέπετε εδώ το κοινό. Ετοιμάζονται. Για να δούμε. Τσιριμόκο σε πρώτο πλάνο για να πέσει. Βλέπετε εδώ. Πέφτει. Έπεσε. Μαζί με το ποδήλατο μέσα. Απίστευτο, το βλέπετε εδώ. Πάνε κοντά να δούνε τι έγινε. Απίστευτο. Αγγεδός, σωστά είναι σαν. Βλέπετε εδώ και οι άλλοι που τραβάνε. Πνίγεται, δεν ξέρει μπάνιο. Τι κάνω. Βλέπετε εδώ στο λιμανάκι. Ο λαός απαιτεί να το ξανακάνει. Ζωντανά από τον Λεωνίδα Σταθόπουλο.